Και έχουμε τον Γιάννη Καρακάση μαζί μας, τον οποίο θα ξεκινήσουμε την ιδιότητά σας, γιατί πραγματικά είναι κάτι, δεν ξέρω τι, αν μου λέγανε μια ιδιότητα που θα ήθελες να έχεις, δηλαδή πες την μπορούσε όλη του κόσμου, νομίζω το Master of Wine θα είναι μια που θα διάλεγα. Δεν είμαι σίγουρος ότι ξέρω ακριβώς τι σημαίνει το Master of Wine, αλλά μου ακούγεται πολύ έτσι εντυπωσιακό και κάτι που σίγουρα θα ήθελα να το έχω. Ο Master of Wine τι είναι, αυτός που κατέχει όλα τα μυστικά του κρασιού? Κάπως έτσι, ναι. Είναι ένας τίτλος που θεωρείται ο κορυφαίος στην ελληνική βιομηχανία, μέσω ενός Ινστιτούτου που είναι στην Αγγλία, και αυτή τη στιγμή είμαστε περίπου 415 άνθρωποι στον κόσμο. 415, ναι. Μάλιστα, ναι. Και θεωρούμαστε ότι είμαστε αυθεντίες σε αυτό το κομμάτι του κρασιού, έχοντας μια σφαιρική γνώση σε όλα τα κομμάτια, είτε είναι αμπελουργία, η εινοποίηση, οι επιχειρήσεις του κρασιού, marketing, όλο αυτό το όμορφο πράγμα περιβάλλει το κρασί. Τώρα, είστε λοιπόν, είστε δημιουργός της διοργάνωσης 50 μεγάλα ελληνικά κρασιά, 50 Great Greek Wines, σωστά, ναι. Αυτό λοιπόν τι κάνει ακριβώς? Αυτό λοιπόν είναι ένας καινοτόμος διαγωνισμός κρασιού. Και γιατί είναι καινοτόμος? Είναι καινοτόμος γιατί καταρχάς έχει μόνο ελληνικά κρασιά, και φέτος βάλαμε και κυπριακά κρασιά. Οι απονομές αφορούν, τα βραβεία αφορούν μόνο 50 κρασιά. Σκεφτείτε ότι φέτος έχουμε πάνω από 600 συμμετοχές και βραβεύονται 50, ποσοστό κάτω από 10%. Αυτό δείχνει την αξία του κάθε βραβείου. Επίσης, αγοράζουμε τα δείγματα από το εμπόριο, που είναι μια διαδικασία η οποία είναι πάρα πολύ δύσκολη, και μπαίνουμε σε αυτόν τον κόπο γιατί θέλουμε να προσομοιάσουμε αυτό ακριβώς το οποίο βλέπει ο καταναλωτής. Και οι κριτές μας είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι κορυφαίοι στον κόσμο. Είμαι περήφανος να πω ότι δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος άλλος διαγωνισμός στον κόσμο που έχει αυτή τη σύνθεση. Έχουμε 7 Master of Wine. Είναι αυτός ο θεσμός λοιπόν. Είναι τώρα 25 Σεπτεμβρίου στην Σαντορίνη. Στη Σαντορίνη λοιπόν έχουν φτάσει. Τι είμαστε τώρα είμαστε και με ρυθμούς μου το μπάσκετ. Είμαστε στον τελικό. Έχουν προκριθεί τα 50 κρασιά. Όχι. Είναι ανάλογα στη Σαντορίνη, στο εμβληματικό Σελήνη, το οποίο είναι ένα ιστορικό εστιατόριο του ομίλου κατοικίες. Εκεί θα δοκιμαστούν 600 κρασιά. 600? Ναι. Και θα επιλεγούν ελληνικά όλα. Ελληνικά και κυπριακά. Έχουμε και περίπου 60 κυπριακά κρασιά. Οπότε θα ανακοινωθούν 20 Οκτωβρίου στον Grand Zone Λαγωνίση τα 50 από αυτά. Μάλιστα. Και μετά τι γίνεται, αυτά μετά? Μετά αυτό είναι το πολύ ωραίο που γίνεται. Εκεί είμαστε στο τελικό λοιπόν, είναι τα 50. Είναι με σειρά, υπάρχει και πρωταθλητής? Φέτος δεν θα έχουμε σειρά 1 ως 50. Βεβαίως υπάρχουν επιμέρους κατηγορίες που θα ανακοινωθούν πράγματα. Αλλά το πολύ ενδιαφέρον της πλατφόρμας του 50 Great Greek Wines είναι ότι συνεχίζουμε με δράσεις εξωστρέφειας. Δηλαδή, κάνουμε masterclass σε διάφορες χώρες. Ας πούμε, πέρυσι κάναμε στην Πολωνία, κάναμε στην Ιταλία, κάναμε στην Αγγλία σε ένα καταπληκτικό μέρος που είναι το 67 Pall Mall, στα Old Vines, δηλαδή στα παλαιά κλίματα που είναι πολύ σημαντικά για την Ελλάδα, και είχαμε την τιμή να είμαστε στην έναρξη του συμποσίου των Masters of Wine, που μιλάμε ότι είναι ένα κορυφαίο ελληνικό γεγονός στον κόσμο, που δείξαμε 21 κρασιά. Άρα η όλη κίνηση δεν είναι απλά να δώσουμε ένα βραβείο, είναι να προωθήσουμε την εικόνα του ελληνικού κρασιού, ακολουθώντας βεβαίως. Πάμε τώρα λίγο στο ελληνικό κρασί αυτό καθεαυτό. Καταρχάς να πω κάτι για τα προβλήματα λοιπόν που υπάρχουν και τις προοπτικές. Πάτε εσείς με Σαντορίνη και το κάνετε αυτό. Η Σαντορίνη λοιπόν, τρομερή παράδοση, καταπληκτικά κρασιά. Πόσο καιρό μπορεί να αντέξει ο κάθε αμπελουργός εκεί να κατάει τον αμπελόνο όταν θα ξέρει ότι αν έρθει για παράδειγμα ο άλλος και του πει πάρε 5 εκατομμύρια να μου το δώσει τον αμπελόνο, γιατί θέλω να χτίσω ένα ξενοδοχείο το οποίο θα είναι με σούπερ ξενοδοχείο και θα τα βγάλω αυτά τα 5 εκατομμύρια εγώ μέσα σε 3 χρόνια, δηλαδή σε 10 χρόνια, σε οτιδήποτε. Ναι, ο αμπελώνας της Δηλαδή, μήπως ο υπερτουρισμός είναι ένα πρόβλημα. Ο αμπελώνας Σαντορίνης ήταν 36.000 στρέμματα και σε ρυκνώθηκε στα 12.000 στρέμματα. Είναι σταθερός περίπου. Έχει πάει στο 1 τρίτο. Είναι στο 1 τρίτο. Αλλά άρα ήδη έχει γίνει ζημιά που λέω. Έχει σταθεροποιηθεί, προστατεύεται σε ένα μεγάλο κομμάτι. Βεβαίως υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης. Αλλά να είμαι ειλικρινής, κάθε φορά που πηγαίνω στο Σαντορίνη και πηγαίνω τακτικά, βλέπω καινούργια πράγματα να δημιουργούνται, να χτίζονται. Άρα υπάρχει σίγουρα ένας ανταγωνισμός για τη Σαντορίνη, ένας ευλογημένος τόπος. Ναι, το λέμε σαν παράδειγμα τη Σαντορίνη, γιατί νομίζω είναι χαρακτηριστικό. Γιατί ένα μέρος βγάζει φοβερά κρασιά, φοβερή φάβα, φοβερή κάπαρη, προϊόντα δηλαδή διάφορα. Τα οποία όμως πρέπει να βοηθήσουν με κάποιον, δεν ξέρω πώς θα κάποιος, η τοπική κοινωνία, οι τοπικές αρχές, η πολιτεία να κρατηθούν εκεί. Γιατί αν τέλος πάντων όλα γίνουν ξενοδοχεία και Airbnb, τι θα κάνουμε. Υπάρχουν νόμοι και δημιουργήθηκαν νόμοι κατά
τα προηγούμενα 10 χρόνια που προστατεύουν λίγο την κατάσταση και γι' αυτό έχει σταθεροποιηθεί ο αμπελώνας στα 12.000 στρέμματα. Ναι. Βεβαίως, οι προκλήσεις που αντιμετωπίζει όχι μόνο η Σαντορίνη, αλλά όλος ο ελληνικός αμπελώνας είναι πολύ μεγάλες. Να φανταστείτε ότι φέτος είναι μια πολύ δύσκολη χρονιά το 2023 για τους παραγωγούς, με μια σειρά γεγονότων την οποία κανείς δεν περίμενε. Τώρα, πρέπει να σα πω, μέσα στο καλοκαίρι, κάποια στιγμή, διάβασα ένα εκτενές ρεπορτάζ New York Times. Ήταν μία γυναίκα, νομίζω ήταν ενολόγος, η οποία θεωρείται από τις πολύ σπουδαίες στον κόσμο και αυτά δεν τα ξέρω καλά. Αυτά, η οποία έρθει στην Ελλάδα, είχε εντυπωσιαστεί με τα ελληνικά κρασιά. Και αυτό που έλεγε ότι παρότι αυτή είναι σπουδαία και τρανή ενολόγος, δεν τα ήξερε τα ελληνικά κρασιά. Ναι. Μήπως πάσουμε λίγο σε αυτό. Δηλαδή, έχει μια παράδοση στην οποία δύσκολα ανταγωνιστείς, ξέρω εγώ, η Ισπανία, η Ιταλία, η Γαλλία κυρίως. Αλλά εμείς, σε πολλές περιπτώσεις έχουμε και καλύτερα κρασιά από την Κορινθία, της Βόρειας Ελλάδας, της Δράμας, σε πολλά μέρη. Του Μετσόβου. Ναι, είναι 1,7. Δηλαδή έχουμε μια μικρή παραγωγή. Της Γαλλίας αντίστοιχα πόσο είναι? Είναι τεράστια τα νούμερα. Είναι τεράστια τα νούμερα. Είναι, ξέρω εγώ, 50 εκατομμύρια εκατόλιτρα. Μιλάμε τώρα, αυτές οι χώρες δεν μπορείς να τα ανταγωνιστείς. Και δεν είναι και ο σκοπός να τις ανταγωνιστείς. Γιατί εμείς με την παραγωγή αυτή θα πρέπει να είμαστε η νούμερο 1 εναλλακτική στα κρασιά της Ιταλίας, Ισπανίας και Γαλλίας. Νομίζω ότι αν πάμε να ανταγωνιστούμε αυτές τις χώρες θα χάσουμε. Αλλά τι πρέπει να κάνουμε, πιστεύετε? Εμείς πρέπει να ενισχύσουμε το μήνυμά μας, να φτιάχνουμε κρασιά όπως το κάνουμε, πολύ υψηλής ποιότητας, να ενισχύσουμε τη φήμη, έτσι ώστε σιγά σιγά οι παραγωγοί να διεκδικήσουν και μεγαλύτερες τιμές και οι αμπελώνες να είναι βιώσιμοι. Άρα πρέπει εκεί πώς μπορεί να γίνει τώρα, δηλαδή αυτό? Η πολιτεία πρέπει να βοηθήσει. Είναι θέμα επιδοτήσεων, είναι θέμα άλλης πολιτικής. Γιατί μπορεί ο άλλος, ο οποίος είναι για παράδειγμα στα μέρη που ανέφερα, την Κορινθία, τη Δράμα και την Μέτσοβο, που έπιασε 3 τυχαία μέρη, αλλά με πολύ ωραία κρασιά. Εντάξει, είναι ο απεργός, αλλά φτιάχνει το κρασί του και μέχρι εκεί δεν ξέρει πώς το πάει παραπέρα, πώς το πουλήσει σε μεγάλες αγορές. Γι' αυτό σας ανέφερα ότι υπάρχουν οι πλατφόρμες, υπάρχει η οργάνωση, η διπλωματική οργάνωση, υπάρχουν οι προσπάθειες σαν τις δικές μας. Βεβαίως υπάρχει η πολιτεία που μπορεί να βοηθήσει και οφείλει να το κάνει μερικές φορές. Όπως φέτος που υπάρχουν πολλές απώλειες, πολύ χαμηλές αποδόσεις. Η φετινή παραγωγή αναμένεται να είναι 30 με 40% κάτω σχετικά με πέρυσι. Άρα δεν είναι μια ολιστική προσέγγιση που πρέπει να ακολουθεί για να μπορέσουμε να ενισχύσουμε αυτό το μήνυμα. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Καταρχάς, εσείς πάτε στην Αχαΐα σήμερα? Θα πάω στα Ινοξένια αύριο στα Καλάβρητα. Στα Καλάβρητα, στην Αχαΐα. Άλλος θεσμός αυτό. Ναι, είναι πολύ ενδιαφέρον θεσμός και σε ένα τερουάρ το οποίο δείχνει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, που είναι η ορεινή Αχαΐα και η Αιγιάλια. Μάλιστα. Άρα τώρα έχουμε στο τελευταίο. Αυτά τα 600 κρασιά Σαντορίνη θα τα δοκιμάσετε κατά 600 εσείς? Όχι, εγώ δεν θα δοκιμάσω κανένα. Εγώ απαγορεύομαι να δοκιμάσω. Εκεί οι ειδικοί πώς θα δοκιμάσουν? Θα δοκιμάσουν 6 άνθρωποι σε 2 διαφορετικά πάνελς. Οπότε είναι εκπαιδευμένοι, δοκιμάζουν περίπου 90 κρασιά την ημέρα. 90. Δεν το πίνεις αυτό, φαντάζομαι, γιατί τέλος γίνεσαι γκολ μέχρι τέλος της ημέρας. Έχεις απογειωθεί στο δευτερόλεπτο. Αλλά απλά το δοκιμάζεις, φτύνεις. Ο μεγάλος σύμμαχος σε ένα γευσιγνώστη είναι το λεγόμενο πτυελοδοχείο. Μάλιστα. Και πώς καταλαβαίνεις τώρα? Ωραία, πίνω λίγο κάποια κρασιά, λέω ωραίο το ένα, λίγο πιο ωραίο το άλλο. Ο ενολόγος δηλαδή τι ακριβώς κοιτάει? Γιατί είναι υποκειμενική η γεύση. Μπορεί εγώ να βρεις κρασί ωραίο και να πείτε αυτό το κρασί χάλια. Μα εμένα μου αρέσει, το πίνω και το ευχαριστιέμαι. Ναι. Για τον πολύ κόσμο, ειδικά για τους μη επαγγελματίες, ο καθένας έχει την άποψή του και είναι βεβαίως υποκειμενική. Αλλά ένας επαγγελματίας, και αυτοί είναι επαγγελματίες γευσιγνώστες, δηλαδή αυτή τη δουλειά κάνουν, έχει συγκεκριμένα κριτήρια που τα βαθμολογεί έτσι ώστε να κάνει την αξιολόγηση. Ένα από αυτά, ας πούμε, είναι η ισορροπία. Ένα άλλο είναι το η επίγευση, πόσο μακριά είναι η επίγευση του κρασιού. Αν είναι πολύπλοκο το κρασί, αν βγάζει 1, 2, 3, 15 αρώματα, πώς τα βγάζει αυτά? Μπορεί να τα ξεχωρίσει κάποιος ή όχι? Άρα αυτό είναι ένα σύνθετο πράγμα, γι' αυτό και είναι μια δουλειά που δεν μπορεί να την κάνει ο καθένας. Μάλλον με προσδοκίες μου γκρεμίστηκαν. Δεν θα γίνω ποτέ Master of Wine. Το βλέπω από τώρα. Δεν είναι αυτό το μέλλον. Έχετε δυναμική. Δεν είναι αυτό το μέλλον μου. Λοιπόν, καλή επιτυχία λοιπόν, κύριε Καρακάση. Αν μπορούμε και από τη Σαντορίνη να συνδεθούμε εκεί την Παρασκευή πριν από το event αυτό, θα είναι πολύ ενδιαφέρον σίγουρα. Ευχαριστούμε πολύ.